This was a very important game for us. You know, we just lost a couple games in a row, so we just want to get back winning. It was very important, as Coach was keep mentioning in the locker room, to get off to a good start, a good first quarter, a good 5 minutes, and we did that. So we just want to get back into a good rhythm and just play hard, just play power basketball, and we was able to do that today. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι για μας, γιατί προερχόμασταν μετά από κάνα 2 συνεχόμενες ήττες και έπρεπε οπωσδήποτε να το κερδίσουμε για να μπορέσουμε να γυρίσουμε πίσω σε καλό επίπεδο και σε καλό ρυθμό. Προσπαθήσαμε να κάνουμε αυτό ακριβώς που μας τόνιζε συνέχεια ο coach στα αποδυτήρια, να κάνουμε καλή αρχή, να κάνουμε καλό πρώτο δεκάλεπτο, καλά πρώτα 5 λεπτά, ώστε να μπορέσουμε να πιάσουμε το ρυθμό, να μην αγχωθούμε και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Παίξαμε καλό μπάσκετ, παίξαμε το μπάσκετ που μπορεί να παίξει ο ΠΑΟΚ και ήταν πολύ σημαντικό για το παιχνίδι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μας, οι οποίοι πράγματι ήταν έτοιμοι για αυτό το παιχνίδι. Μπήκανε πολύ δυνατά, διάβασαν πολύ καλά την άμυνα των αντιπάλων, δημιούργησαν ευκαιρίες να βάλουμε εύκολα καλάθια ή να έχουμε ελεύθερα σουτ. Παίξαμε καλά στην άμυνα, κερδίσαμε πολλές φορές την μπάλα, φύγαμε και φάλαμε καλάθια εύκολα με τον εφηδιασμό και από εκεί και πέρα αφήσαμε να αλλάξουμε περισσότερο το ρυθμό του παιχνιδιού όταν είχαμε πάρει μια διαφορά ασφαλείας. Νομίζω ότι μπορούμε να παίξουμε ακόμη καλύτερα και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε στη συνέχεια. Έχουμε επισημάνει ορισμένα λάθη που κάναμε τα προηγούμενα παιχνίδια, όπως και σήμερα οπωσδήποτε. Νομίζω παιχνίδι με παιχνίδι μπορούμε να βελτιωθούμε και να περιμένουμε περισσότερο από την δικιά μας την ομάδα. Όχι τίποτα, απλά ήταν μετά από 3 συνεχόμενες ήττες. Θέλαμε να κερδίσουμε και για την αυτοπεποίθησή μας και για να δείξουμε ότι οι ήττες που κάναμε, αν όχι ήταν άδικες, ήταν πολύ δύσκολες ήττες. Και από εκεί και πέρα παίξαμε καλά, παίξαμε όπως σχεδιάσαμε και κοιτάμε το μάτς της Τρίτης για να κάνουμε την πρώτη ανήκει στο EuroCup.